Κάποια μέρα, πλησιάζοντας το Πάσχα, ο Ιησούς μπαίνει μέσα στον ναό αυτόν τον οποίο είχε χτιστεί για να λατρεύεται ο Θεός από τους πατέρες τους ακόμα, από τον Σολομώντα έχει χτιστεί ο πρώτος ναός, έχει καταστραφεί, έχει ξαναχτιστεί και ήδη τώρα αυτός ο ναός στα χρόνια του Ιησού είναι ο τρίτος κατά σειρά ο οποίος έχει χτιστεί. Πιο εντυπωσιακός ίσως σε μέγεθος, θαυμάζουν πολλές φορές οι άνθρωποι την οικοδομή, το μεγαλείο του χώρου, πράγματα τα οποία δεν νοιάζουν τον Θεό ιδιαίτερα, μπορεί να εντυπωσιάζουν τους ανθρώπους. Ο Θεός εντυπωσιάζεται περισσότερο από καρδιές ανθρώπων που είναι ταπεινές, ευσεβείς, μετανοημένες. Δεν εντυπωσιάζεται από τις οικοδομές και το μέγεθος. Οι άνθρωποι παρόλα αυτά έχουν μια τάση να επηρεάζονται από αυτά. Έτσι λοιπόν, καθώς μπήκε μέσα, το περιστατικό αναφέρεται σε περισσότερο από ένα Ευαγγέλιο, θα το δούμε λίγο από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Στο δεύτερο κεφάλαιο λέει: εκεί βρήκε μέσα στο ναό αυτούς που πουλούσαν βόδια, πρόβατα, περιστέρια, καθώς και τους σαράφιδες να κάθονται. Σαράφιδες ή αργυραμιδοί. Στην αυλή του ναού λοιπόν, σε ένα τόπο που θα έπρεπε να λατρεύεται ο Θεός και εκεί να μπορούν να έχουν πρόσβαση και οι εθνικοί, αυτοί που δεν είχαν ιουδαϊκή καταγωγή, έχει στηθεί ένα καλά στημένο παζάρι. Πουλιούνται βόδια, πουλιούνται αρνιά, κατσίκια, περιστέρια για τις θυσίες. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν συνάλλαγμα και αλλάζουν νομίσματα από διάφορες χώρες. Φυσικά όλα αυτά υπάρχει δικαιολογία ότι γίνονται για να εξυπηρετηθεί η λατρεία, οι θυσίες, οι προσφορές. Υπάρχει ένας λόγος πάντα. Δεν γίνεται κάτι χωρίς λόγο. Πάντοτε υπάρχει μια δικαιολογία. Και θα έλεγα στον Κύριο μπροστά υπάρχουν δικαιολογίες που είναι βάσιμες, αληθινές και είναι μερικές που είναι για τη δικαιολογία μόνο. Αλλά εκείνος τα ξέρει όλα. Ξέρει τις καρδιές. Ξέρει ότι είναι άλλος ο λόγος που χτίστηκε ο ναός. Και φυσικά ο ναός αυτός δεν μπορεί παρά να παραλυστεί σήμερα με τις δικές μας καρδιές. Τι έχουμε μέσα? Ένας τόπος που έχει φτιαχτεί για να κατοικεί ο Θεός, ο εσωτερικός μας άνθρωπος, για να λατρεύεται, για να τιμάται η παρουσία Του, για να αναπέμπονται δοξολογίες και ευχαριστίες. Τι άλλα φιλοξενεί? Μήπως γύρω από την πίστη μας πολλά άλλα πράγματα, αλλά όχι ο ίδιος ο Θεός, η δόξα Του, η αφιέρωση σε Αυτόν, η τιμή σε Αυτόν. Έτσι λοιπόν και σήμερα μπορεί κανείς να δει γύρω από ένα χώρο λατρείας πάρα πολλά πράγματα να στείνονται, αλλά να μην έχουν σχέση με τον ίδιο τον Κύριο. Και αυτό είναι το ζητούμενο. Έτσι λοιπόν μας λέει ότι ο Ιησούς έφτιαξε ένα μαστίγιο από σκοινιά και τους έβγαλε όλους έξω από το ναό, μαζί με τα πρόβατα και τα βόδια, και των σαράφιδων τα νομίσματα τα σκόρπισε και τα τραπέζια τους τα αναποδογύρισε. Αυτός ο γλυκής διδάσκαλος, αυτός με το πράο και ησύχιο πνεύμα, σπάνια ανέβασε τον τόνο της φωνής του, ίσως το έκανε στην τελευταία μέρα της γιορτής όταν φώναξε: όποιος διψάει ας έρχεται σε μένα και ας πίνει. Αυτός λοιπόν εδώ παρουσιάζεται διαφορετικός. Δεν χτυπάει κανέναν άνθρωπο, δεν σπρώχνει κάποιον, δεν ασκεί βία στους ανθρώπους, αλλά με ένα μαστίγιο διώχνει τα ζώα, ανατρέπει τα τραπέζια, χύνονται τα νομίσματα, πετάνε τα περιστέρια δεξιά και αριστερά. Μια καταστροφή υλική θα λέγανε οι έμποροι. Και είναι αλήθεια ότι ο Κύριος ήρθε να αλλάξει πράγματα στις ζωές μας. Ήρθε να βγάλει από τις καρδιές μας. Ήρθε να βγάλει από την δίθεν ευσέβειά μας πράγματα που εμείς φτιάξαμε γύρω από το Θεό, αλλά όχι για Αυτόν, για μας. Και είναι ένας τρόπος του Κυρίου που πολλές φορές φαίνεται ξαφνικός, απρόσμενος, αλλά έχει βάση την αλήθεια και την υπακοή τελικά στον Πατέρα. Σε εκείνους λοιπόν που πουλούσαν τα περιστέρια είπε: πάρτε τα από εδώ. Μην κάνετε τον οίκο του πατέρα μου εμπορικό κατάστημα, οίκο εμπορίου. Μην χρησιμοποιείτε ένα μέρος που είναι για τη δόξα του Θεού για δικά σας συμφέροντα. Και αλίμονο σε κάποιον που δεν μπορεί να τα ξεχωρίσει αυτά, που δεν είναι διακριτά μέσα του, που δεν είναι στην καρδιά του ξεκάθαρα. Τι τον θέλουμε το Θεό άραγε? Για να βελτιωθεί η οικονομική μας κατάσταση, για να πάνε καλύτερα οι δουλειές μας,
Μήπως κάνουμε το σταυρό μας και την προσευχή μας και λέμε πήγε καλά η μέρα σήμερα, βγάλαμε αρκετά ευρώ. Τότε κάτι λάθος έχουμε στοχεύσει. Κάπου πρέπει να αλλάξουν τα πράγματα μέσα μας. Ο Κύριος λέει δεν μπορείτε να κάνετε το σπίτι του πατέρα μου εμπορικό κατάστημα. Και θα έλεγα και στους τόπους λατρείας αλλά και στους τόπους που είναι μέσα μας, στις καρδιές μας, πρέπει τα πράγματα να είναι διακριτά. Είναι άλλο πράγμα να σέβομαι τον Θεό, να τον τιμώ, να τον δοξάζω, να εκφράζω ευγνωμοσύνη σε Αυτόν, να το κάνεις κι εσύ κι εγώ μαζί σου. Και είναι άλλο πράγμα να θέλουμε τον Θεό για κάποια ωφέλη. Θυμάμαι μικρός, είχα δουλέψει σε ένα κουρείο και ο κουρέας κάθε φορά που έβγαζε τα πρώτα χαρτονομίσματα έκανε το σταυρό του και τα βάζε στο εικόνισμα, νομίζοντας ότι πήγαν καλά τα πράγματα, θα πάνε καλύτερα. Και μου είχε κάνει μια κακή εντύπωση στην παιδική μου ηλικία αυτό. Άραγε ο Θεός είναι για να βγάζουμε λεφτά? Είναι κάτι πολύ παραπάνω. Είναι οίκος προσευχής, ο οίκος του Θεού. Η σχέση μας μαζί Του είναι μια σχέση δοξολογίας, τιμής, επένου, ευχαριστίας. Και είναι καλό στο Θεό να είμαστε όχι για αυτά που μας δίνει, αλλά για αυτό που είναι. Ο αγαπημένος μας, ο σωτήρας μας, ο Κύριος μας, αυτός που χορηγεί αιώνια ζωή και υποσχέθηκε να είναι μαζί μας κάθε μέρα μέχρι τη συντέλεια του αιώνα.